Λοιπόν, εδώ θα σας δείξουμε τώρα τον τρόπο χειρισμού του παστεριωτή. Έτσι, ξεκινάμε, ελέγχουμε ότι όλα τα μπουτόν ασφαλείας είναι ελεύθερα, γυρίζουμε το γενικό διακόπτη στη θέση 1, έτσι, και έχουμε λειτουργία. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, σε περίπτωση που θέλουμε να αλλάξουμε την επιθυμητή τιμή, πατάμε το βελάκι, το Enter, μας βγάζει Set, άλλη μία και μας δείχνει την τρέχουσα επιθυμητή τιμή, το 60. Με τα βελάκια πάνω και κάτω διαλέγουμε την επιθυμητή. Ας πούμε, λοιπόν, θα το κάνουμε 61, Enter, και το αποθηκεύει. Περιμένουμε λίγο να βγει από το μενού, από μόνο του, και έτσι ο ελεγκτής μας τώρα έχει επιθυμητή τιμή στους 61 βαθμούς Κελσίου. Η τρέχουσα τιμή θα εμφανιστεί τώρα εδώ πέρα 50,9. Έτσι, θα δούμε λοιπόν ότι πλέον έχει μπει σε λειτουργία η αντίσταση, ο παστεριωτής ζεσταίνει, η θερμοκρασία ανεβαίνει. Λοιπόν, στους 61 βαθμούς Κελσίου η αντίσταση θα κόψει και με ρύθμιση διαφορικού 2 θα ξαναπάρει στους 59. Περιμένουμε λίγο να ανέβει, είναι αρκετά γρήγορο μηχάνημα, ανεβάζει γρήγορα. Είναι πολύ απλό στη χρήση, έτσι δεν χρειάζεται περισσότερες οδηγίες. Λοιπόν, πλησιάζουμε τώρα στους 61. Εδώ λοιπόν κόβει την παροχή ρεύματος στην αντίσταση, έτσι. Φτάσαμε στην επιθυμητή τιμή. Και τώρα όπως αρχίσει να κρυώνει, θα ξαναλειτουργήσει η αντίσταση στους 59 βαθμούς. Έτσι, αυτή είναι η τυπική λειτουργία του παστεριώτη. Και ο κύκλος μετά τώρα επαναλαμβάνεται.